Για αυτή την περίοδο το εμβόλιο δεν έχει καμιά σημασία. Δηλαδή και σχετικά γρήγορα να αρχίσουμε να εμβολιαζόμαστε θα μας έχει καλύψει για το επόμενο ίσως κύμα που θα ξεκινήσει το Σεπτέμβρη. Για αυτή τη χρονική στιγμή η μόνη λύση θα ήταν να έρθει γρήγορα το αντίσωμα της λύλη, το οποίο θα μας βοηθήσει να αντιμετωπίσουμε τους ήδη νοσούντες. Τα φάρμακα κατά του COVID-19 που βασίζονται στη χρήση μονοκλονικών αντισωμάτων πρέπει να μπουν στο σύστημα υγείας της Ελλάδας άμεσα, καθώς οι μελέτες δείχνουν πως είναι τόσο αποτελεσματικά που θα μπορούσαν να συγκρατήσουν τα περιστατικά που χρήζουν εισαγωγή σε μονάδες εντατικής θεραπείας, δίνοντας ανάσα στα νοσηλευτικά ιδρύματα, τόνισαν καθηγητές φαρμακολογίας και ιατρικής, μιλώντας στην εκπομπή Αντιθέσεις της Κρήτη TV. Θα σταματήσει το μονοκλονικό τη μετάδοση του ιού και το σταμάτημα της... Είναι θεραπεία. Από τη στιγμή που δεσμεύει τον ιό, πώς θα έχουμε φορτίο για να το μεταδώσουμε? Το εμβόλιο αντιθέτως δεν είμαστε καθόλου βέβαιοι ότι θα το σταματήσει και το είπε ο ίδιος ο Αλμπέρ Μπουρλά που έκδοσε συνέντευξη σήμερα. Τα φάρμακα τα έχουμε άμεση ανάγκη και μάλιστα αυτά τα μονοκλονικά αντισώματα για να καταπολεμήσουμε την νόσο στους βαρέως πάσχοντες αυτή τη στιγμή, και αυτό είναι γεγονός. Ένα προϊόν 1.000 ευρώ για 3.000 ασθενείς είναι 3 εκατομμύρια. Τι εννοείται για 3.000 ασθενείς, πρέπει να το ξεκαθαρίσετε αυτό. Περίπου 3.000 ασθενείς αυτή τη στιγμή είναι στην κατάσταση να πάρουν το φάρμακο και αυτοί σίγουρα δεν θα πεθάνουν ή δεν θα βαρύνουν. Άρα θα ελαφρύνουν απότομα το σύστημα υγείας, με αποτέλεσμα να απαλλαχτούμε από την οξία πίεση. Αν λοιπόν έχουμε παραγγείλει 10.000, έχουμε και ένα περιθώριο να αντιμετωπίσουμε πάρα πολύ καλά την επιδημία και να γλιτώσουμε από την απόλυτη κατάρρευση του συστήματος που θα μας οδηγήσει σε κάθε αιτία θανάτων από τη στιγμή που δεν θα υπάρχει νοσοκομείο. Όπως μάλιστα αποκάλυψε ο Αχιλλέας Γκίκας, μέλος της Επιτροπής Εμπειρογνωμόνων, η συζήτηση έχει ανοίξει με την Επιτροπή να έχει ζητήσει από το Υπουργείο Υγείας να ανοίξει το δρόμο ώστε να ενταχθούν στο εθνικό μας πρωτόκολλο. Έχει ήδη συζητηθεί και έχει ζητηθεί να έρθει το ένα από τα δυο τουλάχιστον, αν δεν απατώ με τις Eli Lilly, πολύ σύντομα στη χώρα και θα μπορεί να το χρησιμοποιήσουμε στην αρχή τα κέντρα αναφοράς, δεν ξέρω, κάποιοι οι οποίοι θα κάνουν την πρώτη εφαρμογή και ακολούθως το υπόλοιπο της χώρας. Δώστε μου την εξήγηση γιατί η επιλογή είναι να προτάσσονται τα εμβόλια. Αυτό δεν μπορώ να το ξέρω πραγματικά. Δεν έχω ιδέα. Εγώ ας πούμε δεν θα έπαιρνα αυτή την απόφαση και φαντάζομαι ότι και ο κύριος Παρασάκηνος προφανώς δεν θα έπαιρνε ούτε αυτός αυτή την απόφαση. Ένας γιατρός ο οποίος έχει μπροστά του ένα περιστατικό δεν μπορεί να σκέφτεται τι θα συμβεί στο ίδιο περιστατικό εάν επιβιώσει του χρόνου. Είναι πέρα από κάθε λογική. Και τα δύο αντισώματα έχουν λάβει έγκριση στις Ηνωμένες Πολιτείες για χρήση εκτός νοσοκομείου στο αρχικό στάδιο. Και έχουν δείξει και τα δύο ότι μειώνουν τις νοσηλίες. Το λέω για το πρόβλημα το οποίο αντιμετωπίζουμε τώρα, που είναι η πίεση στα νοσοκομεία, ότι αυτά τα φάρμακα μειώνουν τις ανάγκες νοσηλείας, σύμφωνα με τις εγκρίσεις που έχουν πάρει. Έχουμε 2.200 νεκρούς. Από πότε το γνωρίζουμε ότι υπάρχει αυτό? Αυτό είναι πολύ απλό. Τα έχω και μπροστά μου. 9 Νοεμβρίου πήρε έγκριση το πρώτο μονοκλονικό αντίσωμα της Ελλήλη. Είναι δημοσιευμένο στο site του FDA με δελτίο τύπου, έτσι. Και 21 Νοεμβρίου, και τα έχω στείλει στο email σας κύριε Σαχίνη μόλις τώρα, έχει λάβει και έχει βγει δελτίο τύπου πάλι από τον FDA για το δεύτερο μονοκλονικό αντίσωμα της Ρετζένερου. Πρόκειται για τα καινοτόμα φάρμακα κατά του COVID-19 που χορηγήθηκαν και στον πρόεδρο των Ηνωμένων Πολιτειών, Ντόναλντ Τραμπ, όταν εκείνος προσβλήθηκε από τον ιό, τα οποία μάλιστα πήραν πρόσφατα την έγκριση από τον Οργανισμό Τροφίμων και Φαρμάκων των Ηνωμένων Πολιτειών. Ναι, είναι ενδοφλέβιο, μπορεί να γίνει από το σπίτι εφόσον υπάρχει κατάλληλη υποδομή, αλλά μπορεί να χρησιμοποιηθεί και στο νοσοκομείο και στα μέσης βαρύτητας περιστατικά. Στα πολύ βαριά περιστατικά, μόνο η κορτιζόνη και τα αντισώματα που δεσμεύουν τις νερλευκίνες έχουν σημασία. Mm-hmm. Αυτή τη στιγμή όμως, εμάς μας ενδιαφέρει να δεσμευτεί ο ιός, να σταματήσει η βαριά νόσηση που βαραίνει τα νοσοκομεία.